για την ιστορία ενός από τους κορυφαίους θηρευτές και του τρόπου που αξιοποιεί τη δύναμη και την ευφυΐα του για να επιβιώνει. Για πρώτη φορά θα δείτε μια εντυπωσιακή εικόνα του λύκου και του κόσμου του. Μέσα από τα μάτια των αρχηγών και της αγέλης τους θα παρακολουθήσετε τις αγωνίες και την επιτυχία της ομαδικής του ζωής. Και θα δείτε πώς τα γεγονότα στη ζωή τους εκτιλήσονται εδώ, στη δική τους περιοχή. Το μέρος που αξίζει να προστατεύουν με όλα τα μέσα. Θα τους δείτε να αναζητούν τροφή ικανή να αντεπιτεθεί. Και ακόμα θα τους παρακολουθήσετε να μάχονται τους πιο άσπονδους εχθρούς τους, τους γείτονές τους και το φοβερό τους εχθρό, την καφετιά αρκούδα, σε κρίσιμες αναμετρήσεις. Πρόκειται για ιστορία, ωστόσο όσα θα δείτε βασίζονται σε γεγονότα. Η ισχύς του λύκου είναι η αγέλη. Θα ανταπεξέλθει αυτή η αγέλη στις δυσκολίες της ζωής, στο πεδίο μάχης του λύκου. Τα βραχώδη όρη της Βόρειας Αμερικής φιλοξενούν εκατοντάδες λύκους. Μια άγρια έκταση χιλιάδων τετραγωνικών χιλιόμετρων. Με ειδική τεχνολογία θα αναλύσουμε τον κόσμο του λύκου κατά τρόπο πρωτοφανή. Μέσω εικονικής πραγματικότητας. Μπορούμε να εστιάσουμε μόνο σε 200 τετραγωνικά χιλιόμετρα στην επικράτεια της αγέλης μας, αποκαλύπτοντας τις ζώνες κλειδιά εντός της. Πεδιάδες που περιβάλλονται από υψώματα για παρατηρητήρια. Ένας ποταμός που δεν παγώνει. Πυκνοδασωμένες πλαγιές για κάλυψη. Και όλα αυτά οχυρωμένα από ψηλά κορφοβούνια. Μια καλή περιοχή λύκων, όπου προς το παρόν κυριαρχεί η αγέλη που θα δούμε, η Jet. Αυτής της επταμελούς ομάδας λύκων ηγείται το ζεύγος Α, ένα μεγάλο σταχτή αρσενικό και η μικρή μαύρη σύντροφός του. Το ζεύγος Α είναι γονείς 4 εφήβων που έχουν όλοι γεννηθεί κατά την τελευταία διετία. Ο 7ος λύκος, ένας ενήλικος αρσενικός, είναι ξένος και υποτελεί στην αγέλη. Όλοι οι λύκοι είναι εξαιρετικοί κυνηγοί και θα πρέπει να είναι. Είναι Ιανουάριος και ο κόσμος των λύκων φαντάζει άψυχος. Οι πλαγιές είναι χιονισμένες και η θερμοκρασία είναι -20 βαθμοί. Τα περισσότερα μικρόσωμα θηλαστικά είναι σε χειμερή ανάρκη. Μόνο πιο μεγάλα θηράματα, όπως βούβαλοι και κόκκινα ελάφια, είναι διαθέσιμα. Αλλά είναι πολύ μεγάλα για να τα σκοτώσει μόνος ένας λύκος και ταξιδεύουν διαρκώς προς έβρεση τροφής. Έτσι οι Jet πρέπει να μένουν ενωμένοι, αλλά και να είναι ομάδες. Οι λύκοι είναι φτιαγμένοι για μεγάλες διαδρομές. Τα μακριά τους πόδια, οι μεγάλοι πνεύμονες και η καρδιά τους επιτρέπουν να κινούνται με ταχύτητα 12 χιλιόμετρων την ώρα. Μπορούν να τρέξουν 50 χιλιόμετρα τη μέρα και να γυρίσουν την περιοχή τους 3 φορές την εβδομάδα. Πώς όμως προσανατολίζονται σε μια τόσο μεγάλη περιοχή και πού αναζητούν τροφή? Ο οδηγός είναι πάντα ένας από τους λύκους του ζεύγους Α.
Οι Αλφα κρατούν την περιοχή σχεδόν επί 3 χρόνια. Η πείρα τους έχει διδάξει ότι τα κοπάδια δεν κινούνται τυχαία. Ανά εποχές επισκέπτονται τα βοσκοτόπια που προτιμούν. Πάντα από τις ίδιες διαδρομές. Ούτε οι λύκοι κινούνται τυχαία. Έχουν ένα νοερό χάρτη της περιοχής τους. Ένα έμφυτο δρομολόγιο που τους δείχνει πού βρίσκονται και ποιο μονοπάτι να πάρουν για να αναχαιτήσουν το θύραμα. Ο εγκέφαλος του λύκου είναι 30% μεγαλύτερος από του σκύλου. Η αυξημένη ευφυΐα του επιτρέπει αποτελεσματικό προσανατολισμό. Τα ίχνη της αγέλης σχηματίζουν κλειστό κύκλωμα στην περιοχή. Κάποιες διαδρομές όμως συνδέονται με γειτονικά ίχνη, δημιουργώντας ένα τεράστιο δίκτυο λεωφόρων για λύκους για χιλιάδες τετραγωνικά χιλιόμετρα. Με τόσους άλλους λύκους στην περιοχή, είναι ζωτικό για την αγέλη μας να έχει αποκλειστικό δικαίωμα στην περιοχή και στην τροφή. Οι λύκοι πρέπει να προστατεύουν όσα τους ανήκουν, διότι δίπλα τους έχουν εφιαλτικούς γείτονες. Μέσα σε μια τετραετία, η αντίπαλη αγέλη έχει μεγαλώσει ασυνήθιστα. Έχει 22 μέλη. Στη μεγάλη αγέλη, το ζεύγος Α έχει πολλούς απογόνους. Κανείς δεν έχει ακόμα φύγει. Μια τόσο μεγάλη αγέλη πρέπει να πιάνει θυράματα κάθε μέρα και χρειάζονται μεγάλη περιοχή ώστε να βρίσκουν αρκετή τροφή. Αυτό καθιστά τη μεγάλη αγέλη επικίνδυνη. Αργά ή γρήγορα ενδέχεται να εισβάλλουν στο ζωτικό χώρο των τζετ. Η καλύτερη άμυνα της αγέλης μας είναι ο χημικός πόλεμος. Το όπλο που χρησιμοποιούν είναι οι οσμοί. Είναι μια ξεκάθαρη απαγόρευση εισόδου σε ξένους, αναγνωρίσιμη από κάθε λύκο. Η άγνοια θα σήμαινε θάνατο. Οι λύκοι αφήνουν ένα σημάδι οσμής περίπου κάθε 100 μέτρα στα ίχνη και στα ωριά τους. Τα σημάδια είναι ολοφάνερα και διαρκούν για εβδομάδες. Ιδανικά για ζώα που κινούνται. Το υλικό είναι φορητό και παράγεται εύκολα. Καθώς τα ούρα εξατμίζονται, απελευθερώνουν το προσωπικό άρωμα κάθε λύκου. Το σημάδεμα είναι ευθύνη των 2 ηγετών της αγέλης. Χρειάζεται μόνο να ανανεώνουν κάθε σημάδι καθώς ταξιδεύουν με μια σειρά από γνώριμα οσμηρά σημεία συνάντησης. Η μύτη του λύκου έχει πάνω από 200 εκατομμύρια αισθητήρες. Έτσι, η όσφρησή του είναι 10.000 φορές πιο ευαίσθητη από τη δική μας. Στα όρια της περιοχής, κάθε αγέλη βρίσκεται σε υπερένταση λόγω της απειλητικής οσμής των γειτόνων της. Διακυβεύονται τόσα πολλά που οι λύκοι χρησιμοποιούν όχι μόνο ούρα, αλλά και κόπρανα για απόθυση εισβολέων. Το ζεύγος Α παράγει σήμα οσμής κάθε 2 λεπτά. Ενισχύοντας το δικό του σύνορο, προστατεύουν την περιοχή τους. Τους μένει χρόνος για χαλάρωση και κοινωνικές σχέσεις.
Η κοινωνική ζωή της Αγέλης περιστρέφεται γύρω από τους Α. Επιβάλλονται περισσότερο με την ισχύ της προσωπικότητάς τους παρά με ομή βία. Χρησιμοποιούν εκφράσεις προσώπου και γλώσσα του σώματος για να ελέγχουν τους άλλους και να εκφράζουν ό,τι νιώθουν. Η επιβολή και η υποταγή διατηρούν την ισορροπία. Αυτά τα δόντια δείχνουν επιθετικά, αλλά είναι ένας απλός τρόπος ενδυνάμωσης των δεσμών και επιβεβαίωσης της θέσης του κάθε λύκου στην Αγέλη. Οι έφηβοι κοντεύουν να ωριμάσουν, μα δεν εγκαταλείπουν την Αγέλη. Για αυτούς, ο ελεύθερος χρόνος διατίθεται στο παιχνίδι. Η συντροφιά είναι ζωτική. Ο αποχωρισμός μπορεί να οδηγήσει στην καταστροφή. Την περασμένη άνοιξη, το θηλυκό Α αφέθηκε μόνο. Τα θυράματα ήταν λίγα. Η Αγέλη χωρίστηκε για να βρει τροφή. Η θηλυκιά έμεινε με τα μικρά. Μετά από μία εβδομάδα αναγκάστηκε να επιλέξει. Να αφήσει τα μικρά της ή να πεθάνει από ασιτεία. Ακόμα και σε λαγούμι τα μικρά είναι ευάλωτα. Στο τέλος όμως η μητέρα το διακινδύνευσε λόγω πείνας. Η όσφρηση της καφετιάς αρκούδας είναι οξία όσο και του λύκου. Μετά από ένα μακρύ χειμώνα χωρίς τροφή, γυρεύει πρωτεΐνη. Αυτή τη φορά η Λύκεν άργησε πολύ να επιτεθεί. Χάνοντας τα μικρά, έχασε την περσινή ευκαιρία αναπαραγωγής. Η ομαδική εργασία είναι βασική για την επιβίωση. Ακόμα και ως υποτελής είναι καλύτερο να ανήκει στην παρέα. Η μοναχική ζωή είναι σύντομη. Οι λύκοι πιάνουν μεγάλα ζώα κυνηγώντας ως Αγέλη. Και οι ηγέτες είναι πάντα το ζεύγος Α. Οι τζέτ έχουν 4 μέρες να φάνε. Τώρα εστιάζουν στην έβρεση τροφής. Κάθε λύκος έχει ένα νοερό χάρτη. Δεν είναι μόνο ένα τρισδιάστατο φύλλο πορείας, αλλά και ένα εικονογραφημένο μενού από διαθέσιμα θυράματα. Είναι όλα ελκυστικοί στόχοι, αλλά έχουν βάρος από 50 έως 1000 κιλά και δεν πιάνονται εύκολα. Οι μουσμόνες του Καναδά είναι μικροί, αλλά ζουν κατά ομάδες, έχουν άγριες διαθέσεις και βαριά προστασία κεφαλής. Άλλοι στόχοι, όπως τα ελάφια, είναι μονήρι ζώα και περιπλανιόνται μόνα. Κάθε λίγες εβδομάδες, οι λύκοι ελέγχουν αν κάποιο αρρώστησε ή τραυματίστηκε.
Καθοριστικό ρόλο παίζει το θύραμα και η στιγμή του κυνήγιου. Οι νοεροί χάρτες βοηθούν το λύκο να επιλέξει τα πιο βολικά ζώα. Σήμερα το μενού έχει ελάφια. Οι λύκοι θα χρησιμοποιήσουν το νοερό τους χάρτη για να βρουν πώς θα τα αναχαιτήσουν. Επί χρόνια, οι λύκοι ακολουθούσαν κοπάδια που μετανάστευαν. Έχουν απομνημονεύσει την πορεία των ελαφιών. Τον Ιανουάριο προβλέπουν ότι τα ελάφια κατευθύνονται στις Πεδιάδες, στα ανατολικά, σε απόσταση 40 χιλιόμετρων. Η διαδρομή ως εδώ κράτησε 7 ώρες. Βρίσκουν ένα παρατηρητήριο, ώστε να κατοπτεύουν τα ελάφια. Η καλύτερη στρατηγική για κυνήγι μεγάλων ζώων είναι η επιλογή των πιο ευάλωτων. Συνήθως στα μέσα του χειμώνα, τα έγκυα ζώα δυσκολεύονται. Είναι 4 μηνών έγκυες, αλλά έχουν και μικρά μαζί τους. Τα μικρά δεν θυλάζουν, αλλά οι μητέρες τα προστατεύουν. Τα μικρά κάνουν λάθη και γι' αυτό ενδιαφέρουν τους λύκους. Ως τώρα, ο χειμώνας ήταν ήπιος. Η τροφή βρίσκεται εύκολα. Τα θηλυκά είναι καλοταϊσμένα και υγιή. Το ίδιο και τα μικρά τους. Μάταια ήρθε ως εδώ η αγέλη μας. Άλλο ένα πρόβλημα. Οι τζετ απέχουν μόλις 4 χιλιόμετρα από το νότιο σύνορό τους. Τα ελάφια ενδέχεται να διασχίσουν τα σύνορα ως την περιοχή άλλης αγέλης. Κατοπτεύοντας το κοπάδι, οι λύκοι ίσως μπορέσουν να εντοπίσουν ένα αδύναμο ζώο. Μετά από ώρες αναμονής, το αρσενικό Α κάνει ένα βήμα. Δεν έχουν βρει εύκολο στόχο. Είναι ώρα να δουν από κοντά. Δεν προσπαθούν να κρυφτούν. Τα ελάφια ξέρουν πως είναι εκεί. Οι λύκοι χωρίζονται και ζυγιάζουν το κοπάδι αναζητώντας τα τραυματισμένα, τα ανάπηρα, τα αδύναμα ζώα. Η αδυναμία διακρίνεται πιο εύκολα αν τα ζώα είναι εν κινήσει, ακόμα πιο εύκολα αν τρέχουν. Το θηλυκό Α έχει ξεχωρίσει ένα νευρικό νεαρό ζώο. Σε αυτή την ηλικία δεν ξέρει πολλά για τους λύκους. Δεν έχει μεγάλη σιγουριά. Τα ελάφια τρέπονται σε φυγή, μα τα μεγάλα ζώα ξέρουν τι κάνουν. Τρέχουν προς τα μπρος και προς το μέσο του κοπαδιού, μακριά από τους λύκους. Εκεί δύσκολα θα εντοπιστούν αν έχουν κάποιο τραυματισμό. Οι λύκοι τρέχουν όσο τα ελάφια, είναι όμως νηστικοί για μέρες. Θα αντέξουν στην καταδίωξη. Τα ελάφια κατευθύνονται σε έναν παγωμένο ποταμό με πιο βαθύ χιόνι. Τα ελάφια δεν δυσκολεύονται. Επιβραδύνει όμως τους λύκους και τους εξαντλεί. Οι λύκοι κατηφορίζουν ελεύθερα και επιταχύνουν σε 40 χιλιόμετρα την ώρα.
Το κοπάδι δοκιμάζει διαφορετική στρατηγική. Πάει προς το δάσος. Νιώθουν πιο σίγουρα σε ανώμαλο έδαφος με ρίζες και λακκούβες. Οι λύκοι ίσως μείνουν πίσω. Ίσως δυσκολευτούν να βρουν το στόχο ανάμεσα στα δέντρα. Οι λύκοι όμως επιζητούν να ταυτίσουν την οερή εικόνα τους με ένα θύμα. Τα ελάφια κατευθύνονται ψηλά για να ανακτήσουν ταχύτητα και να αποτινάξουν τους λύκους. Τα σύνορα είναι αφανή και το κοπάδι διασχίζει τα σήματα οσμής της αγέλης. Θα διασχίσουν οι λύκοι το όριο? Δεν διστάζουν. Διακυβεύονται πάρα πολλά. Είναι σε ουδέτερη ζώνη τώρα και μόλις 1 χιλιόμετρο από την περιοχή της Μεγάλης Αγέλης. Μετά από 5 χιλιόμετρα, οι λύκοι καταδιώκουν ακόμα τα ελάφια. Το θηλυκό Α βρήκε στόχο, αν και το ελάφι δείχνει νεαρό. Τι βλέπει εκείνη, ενώ εμείς όχι? Το ελάφι είναι κουτσό και σε αργή κίνηση θα αναλύσουμε το τραύμα του. Έχει παραμορφωμένο πίσω πόδι και αδυνατεί να το εκτείνει. Η άρθρωση είναι πιο ογκώδης από ό,τι θα έπρεπε. Έχει έναν οστέινο όγκο πάνω από την άρθρωση. Θυμίζει αρθρίτιδα, αλλά σε τόσο νεαρό ζώο οφείλεται σε κάταγμα. Έχει καταστεί μοιραία αναπηρία. Η νεαρή λύκαινα είναι ελαφρύτερη και πιο γρήγορη από τη μητέρα. Το ελάφι είναι 3 φορές βαρύτερο από ότι και οι 2 λύκαινες. Θα χρειαστούν και οι 2 για να το σκοτώσουν. Η κοπή των τενόντων είναι λύση, αλλά όχι ο ταχύτερος τρόπος. Ένα λάκτισμα θα μπορούσε να σκοτώσει τις λύκαινες. Το ελάφι είναι εξαντλημένο, αλλά μια τερατώδης δόση αδρεναλίνης το δυναμώνει. Τελικά χάνει τη μάχη. Η αγέλη μας όμως βρίσκεται σε ξένη περιοχή. Δεν έχει περάσει απαρατήρητη. Η μεγάλη αγέλη απέχει 2 χιλιόμετρα. Και αυτή ακολουθούσε το κοπάδι και είδε το ελάφι να τρέχει. Αλιχτώντας, συναθρίζονται. Και απευθύνουν μια ανατριχιαστική προειδοποίηση στους τζετ. Δεν έχουν καιρό για καυγάδες. Σκίζουν την κοιλιά καταβροχθίζοντας όσο κρέας μπορούν.
Το στομάχι του λύκου χωρά 15 κιλά που θα χωνέψει αργότερα. Πράγμα καλό, διότι κατέφθασαν όλα τα μέλη της μεγάλης αγέλης. Ο δικός μας Αρσενικός Α είναι προστάτης της αγέλης του. Θα υπερασπιστεί το θύραμά τους. Με υπεράριθμους αντιπάλους έχουν μια απλή εκλογή: να φύγουν ή να πεθάνουν. Οι αντίπαλοι επωφελούνται από τη δουλειά της αγέλης μας. Οι τζετ υποχωρούν στα ωριά τους. Τουλάχιστον είναι ασφαλείς. Είναι Φεβρουάριος και αυτή είναι η πρώτη χιονόπτωση εδώ και μήνες. Η κακοκαιρία και το παχύ χιόνι ίσως δυσκολέψουν τη ζωή για τα χορτοφάγα ζώα. Ό,τι βλάπτει τα θυράματα μπορεί να ωφελήσει το λύκο. Και αυτή τη στιγμή η αγέλη μας έχει ανάγκη από καλύτερη τύχη. Το θηλυκό Α είναι έτοιμο να ζευγαρώσει, κάτι που σημαίνει πιθανή αύξηση της αγέλης. Το ζεύγος Α περνά μαζί τις 6 εβδομάδες του ίστρου. Ο στενός δεσμός είναι ζωτικός. Θα τη βοηθήσει με τα μικρά τους. Οι λύκοι είναι μονογαμικοί και οι Α υποφελούνται αν ζευγαρώνουν μόνο αυτοί. Όλη η τροφή και η προσοχή αφιερώνονται στα δικά τους μικρά. Οι λύκοι κάτω από 2 χρονών είναι πολύ νέοι για σύζευξη. Όταν θα είναι έτοιμοι για οικογένεια, θα αφήσουν την αγέλη. Η εποχή του ζευγαρώματος είναι η πιο αγχωτική εποχή για όλη την αγέλη. Ωστόσο, μόνο στο κυνήγι η ένταση γίνεται ανοιχτή επιθετικότητα. Για να είναι σε καλή κατάσταση, οι Α απαιτούν τις καλύτερες μερίδες. Οι άλλοι αναμένουν τη σειρά τους. Το στρες του ζεύγους Α είναι σε εκρηκτικά επίπεδα. Το αρσενικό ρίχνεται στους γιους. Και η σύντροφός του στις κόρες. Οι εκρήξεις αυξάνουν τις ορμόνες του στρες στο ζεύγος Α. Έτσι παραμένουν και επικεφαλείς. Η επιθετικότητα καταπιέζει τις σεξουαλικές ορμόνες των άλλων για να είναι πιο υποταγμένοι. Ό,τι και αν συμβεί, καλά θα κάνουν να το υπομείνουν. Αν υπήρχε πάνω από μία εποχή ζευγαρώματος το χρόνο, θα είχαν συνεχή ανταγωνισμό. Αυτό θα απειλούσε την επιβίωση όλων.
Είναι τέλη Μαρτίου. Το βαθύ χιόνι και η παγωνιά των τελευταίων εβδομάδων άσκησαν πίεση στα θυράματα. Δύσκολα βρίσκουν τροφή και πολλά ζώα ζουν από το λίπος τους. Οι αδύναμοι εξασθενούν. Στους τζετ μένει να τους βρουν. Όπως πάντα, έχουν σχέδιο μάχης. Κατευθύνονται νότια σε μια τεράστια δασόδη περιοχή. Χάρη στον ποταμό, η τοποθεσία προσφέρει κρυψώνες και τροφή για ένα από τα πιο τρομερά θυράματα του λύκου. Την άλκη. Στην περιοχή της Αγέλης μας ζουν 6 άλκες. Οι λύκοι επισκέπτονται μία κάθε λίγες εβδομάδες. Τις επιθεωρούν. Η απόφαση των λύκων να έρθουν εδώ δεν είναι τυχαία. Την τελευταία φορά που ιχνηλάτησαν την άλκη που ζει εδώ, εντόπισαν σημεία αδυναμίας. Τώρα θα δουν αν υπήρξε αλλαγή. Μια υγιής άλκη δεν πιάνεται. Ένα άρρωστο ζώο όμως, ίσως. Και έχουν ταξιδέψει πάνω από 30 χιλιόμετρα για να το μάθουν. Πρώτα όμως θα την εντοπίσουν. Ο λύκος κυνηγά το ίδιο καλά τη νύχτα όπως και τη μέρα. Για να βλέπεις το λυκοστό φως, τα μάτια του λύκου έχουν σχεδιαστεί για νυχτερινή όραση. Τα μάτια του αστράφτουν, διότι ένα ανακλαστικό σώμα στον αφιβληστροειδή χιτώνα ανακλά το φως στο μάτι. Ο φακός στη μέση οξύνει την εικόνα. Έτσι για ένα λύκο το δάσος δεν φαίνεται αδιαπέραστο. Η περιφερειακή του όραση είναι ευαίσθητη σε απότομες κινήσεις. Οι λύκοι χωρίζονται. Θα ψάξουν με την όραση και την όσφρηση. Οσφραίνονται τη λία τους από απόσταση 5 χιλιόμετρων. Αρκεί ένα μόριο οσμής από την άλκη σε ένα 400 εκατομμύριο μορίων αέρα για να βρουν στόχο. Πιο πάνω, η άλκη αναζητά τροφή. Το ύψος της ξεπερνά τα 2 μέτρα και το βάρος της είναι 300 κιλά. Τρομερή αντίπαλος για μια αγέλη. Επέλεξε προσεκτικά το περιβάλλον. Τα πυκνά δέντρα την προστατεύουν καλά από μια επίθεση λύκων. Έχει και αυτή οξυμένες αισθήσεις. Όπου κι αν πάει όμως, αφήνει πίσω τη ίχνη. Βάσει αυτών, οι λύκοι σχηματίζουν την εικόνα της λίας. Εκατομμύρια τρίχες και δερματικά κύτταρα πέφτουν στη γη. Κάθε βήμα δημιουργεί ένα αποτύπωμα οσμής από αδένες στα πόδια. Και χάρη στις ίνες που τρώει, αφήνει ακόμα και ίχνη αερίων. Δύο μόλις χιλιόμετρα μακριά, οι λύκοι πιάνουν την οσμή της άλκης.
στέκουν για λίγο και δείχνουν προς την εισερχόμενη μυρωδιά. Εισπνέουν επί ώρα και σε βάθος, ώστε να αναγνωρίσουν τη μυρωδιά. Τώρα έχουν βρει το στόχο τους. Βαδίζουν αργά κόντρα στον άνεμο. Το πρώτο στοιχείο. Αποτύπωμα στο χιόνι, όπου η άλκη αναπαύτηκε μια ώρα πριν. Το αρσενικό Α επιθεωρεί με σύντομες κοφτές εισπνοές. Στέλνει τεράστιους όγκους αέρα μέσα στα ρουθούνια του σε εκατομμύρια οσφρητικά αισθητήρια. Η δυνατή εκπνοή απελευθερώνει ακόμα πιο πολλά μόρια οσμής, αναμεμειγμένα με τρίχες και δερματικά κύτταρα. Καθένα θα πρόδιδε την άλκη. Η απώλεια τριχών δείχνει ότι η άλκη πλήττεται από τσιμπούρια. Είναι μάλλον πολύ αδύναμη. Ένα δεύτερο στοιχείο. Τα πατήματα της άλκης. Η μύτη του αρσενικού αναζητά μια πιο πυκνή μυρωδιά. Αυτή τη φορά, καθώς εκπνέει, φυσά αέρα μακριά από την οσμή, μέσα από τις σχισμές της μύτης, ώστε να μην διαλύει την οσμή. Μια υποψία πίου δείχνει πως ίσως η άλκη είναι τραυματισμένη και πιθανώς και κουτσή. Η προσοχή τους περνά από το έδαφος στα κλαδιά από πάνω τους. Ψάχνουν για ίχνη σύελου. Και τα βρίσκουν. Η άσχημη αποφορά καταδεικνύει πως η άλκη έχει σάπια δόντια, ένδειξη μεγάλης ηλικίας. Αν δεν μασάει σωστά, ίσως πεινάει. Όλα τα στοιχεία επιβεβαιώνουν ότι αποτελεί ιδανικό στόχο. Πρέπει όμως να πλησιάσουν προτού επιτεθούν. Σύμφωνα με τα στοιχεία, αυτή η άλκη είναι κοντά στο θάνατο. Είναι τέλη Απριλίου και το πεδίο μάχης του Λύκου αλλάζει. Ανωδικές θερμοκρασίες φέρνουν νέα βλάστηση και αφυπνίζουν τα ζώα από τη χειμερή ανάρκη. Η τήξη των πάγων προσφέρει στο θύραμα την ευκαιρία να αναζητήσει φρέσκια τροφή. Ωστόσο η άνοιξη δεν είναι πάντα καλή εποχή για τους λύκους. Στη Μεγάλη Αγέλη γίνεται ανταρσία. Καυγάδες σαν αυτόν, που δεν συνδέονται με εποχή ζευγαρώματος ή με τηλεία, είναι πολύ σπάνιοι. Οφείλονται σε υπερπληθυσμό. Οι γη και οι κόρες των Α έχουν μεγαλώσει και τολμούν να αμφισβητήσουν την εξουσία. Αν σκοτώσουν τους γονείς τους, ίσως ένα από τα νεαρά ζώα επικρατήσει σε αυτή την περιοχή. Η βία, ωστόσο, δεν αρκεί. Έχει κανένα τους την αποφασιστικότητα για να γίνει αρχηγός?
Η μεγάλη αγέλη έχει προβλήματα. Η αγέλη των τζετ κάθε άλλο. Το θηλυκό Α έχει 3 μικρά. Αυτή τη φορά έχει υποστήριξη. Μια από τις κόρες της τα φυλάει. Μετά την περσινή τραγωδία, η μάνα διάλεξε με προσοχή το λιμέρι. Είναι σε μια απότομη χαράδρα με εξαιρετική ορατότητα βαθιά στην περιοχή της αγέλης. Απέχει 30 μέτρα από ένα ριάκι. Πολύτιμη πηγή για μια μητέρα. Χρειάζεται άφθονο φρέσκο νερό για να παράγει κι άλλο γάλα. Κάθε λύκος πλημμυρίζει με αισθήματα αγάπης για τα λυκόπουλα και των δύο φύλων. Έτσι η αγέλη φροντίζει τα μικρά και λειτουργεί ομαδικά. Και τώρα όλα τα άλλα μέλη της ομάδας απέχουν 10 χιλιόμετρα. Αυτή την άνοιξη υπάρχουν αρκετά μεγάλα ζώα στην περιοχή τους. Μετά από ένα σκληρό χειμώνα, κάποια δεν θα αντισταθούν στεναρά στους κυνηγούς. Οφείλουν να τρέφονται και να πηγαίνουν τροφή στη θηλυκή Α και στην κόρη της. Στο εξής, πρέπει να βρίσκουν αρκετή τροφή για όλους και να προστατεύουν τα μικρά. Η πιο απλή μέθοδος επιβίωσης. Στο πεδίο μάχης του λύκου όμως, οι τύχες αλλάζουν γρήγορα. Μόλις 40 χιλιόμετρα από εκεί όπου οι τζετ τρέφονται με τη Λία, ο ποταμός έχει ξεβράσει ένα γεύμα για τους γειτονές τους. Οι λύκοι όμως δεν είναι μόνοι. Η νεαρή αρκούδα πεινά και εκείνη απεγνωσμένα. Μόνο αυτοί οι 5 νεαροί απέμειναν από τη μεγάλη αγέλη. Κινδυνεύουν από ασιτεία και δεν μπορούν να χάσουν το κουφάρι. Μπορούν όμως να το υπερασπιστούν. Ως μέλη της μεγάλης αγέλης κυνηγούσαν αποτελεσματικά. Τώρα αυτή η ομάδα νεαρών λύκων αγωνίζεται να αποκρούσει μια νεαρή αρκούδα. Αν αμήνονται τόσο άσχημα, θα χάσουν τον αγώνα της επιβίωσης. Ίσως η μεγάλη αγέλη τελείωσε. Στο πεδίο μάχης του λύκου όμως, οι εποχές συνεχίζουν να περνούν. Είναι αρχές του Αυγούστου και τα χορτοφάγα ζώα αξιοποιούν το πλούσιο μενού που υπάρχει μετά το σύντομο καλοκαίρι. Νεαρά και ενήλικα ζώα θα πρέπει να είναι σε άριστη κατάσταση για το μακρύ χειμώνα. Τώρα, σε ηλικία 3 μηνών, τα λυκόπουλα είναι ακόμα το επίκεντρο της προσοχής. Θα βγουν από το λιμέρι.
ήδη δείχνουν την επιμονή που χρειάζεται για να επιβιώσουν. Η αυστηρή ηγεσία του ζεύγους Αλφα απέφερε καρπούς. Το ομαδικό πνεύμα της Αγέλης έχει δώσει στα 3 λυκόπουλα το καλύτερο ξεκίνημα. Μαζί ξεπέρασαν τις δυσκολίες της περασμένης χρονιάς και θέτουν τις βάσεις για μια πιο μεγάλη και ισχυρή Αγέλη. Τα μικρά είναι μέλη της ομάδας και έτοιμα να τα βάλουν με όλους. Ήρθε η ώρα για τους λύκους να αρχίσουν και πάλι τα ταξίδια. Τα λυκόπουλα θα αποκτήσουν τις δεξιότητες που χρειάζονται για να κυνηγούν με την Αγέλη. Η θηλυκιά Αλφα και ο σύντροφός της έχουν μία ακόμα γενιά που θα τους υπερασπίζεται. Και με τη διάλυση των γειτόνων προς την Αγέλη εκτείνονται εδάφη γεμάτα ευκαιρίες. Στο πεδίο μάχης του Λύκου ήρθε η στιγμή για τους Τζετ να ορίσουν νέα σύνορα. Αφήγηση Κοσμάς Δεβελέγκας. Απόδοση Κατερίνα Νικοπούλου. Παραγωγή UpFab Productions.